3 Μαρτίου 1918. Η συνθήκη Μπρέστ-Λιτόφσκ που συνομολογήθηκε μεταξύ της επαναστατημένης Ρωσίας και των κεντρικών δυνάμεων, που ήταν η Γερμανία, η Αυστρο-Ουγγαρία, η Βουλγαρία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εκείνη την περίοδο ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος έβαινε προς το τέλος του. Ο Τσάρος Νικόλαος ο Δεύτερος είχε ήδη αναγκαστεί σε παραίτηση πριν από σχεδόν έναν χρόνο. Τη διακυβέρνηση της χώρας ασκούσε μια προσωρινή κυβέρνηση από έναν κομματικό συνασπισμό, στον οποίο δεν είχαν περιληφθεί οι Μπολσεβίκοι. Επικεφαλής ήταν ο Γεώργι Λβόβ. Τον Ιούλιο του 1917 νέες αναταραχές ξέσπασαν στην Αγία Πετρούπολη, ζητώντας την ανατροπή της προσωρινής κυβέρνησης. Αυτές προκλήθηκαν από βιομηχανικούς εργάτες, οι οποίοι συγκρούστηκαν με στρατιωτικές δυνάμεις. Αρχικά οι Μπολσεβίκοι προσπάθησαν να εμποδίσουν τα επεισόδια, αλλά σύντομα άλλαξαν γνώμη και υποδάβλησαν τις αναταραχές. Κατόπιν τούτων, τον Ιούλιο του 1917 ο Λβόβ παραιτήθηκε από την ηγεσία της προσωρινής κυβέρνησης. Στη θέση του ανήλθε ο μετριοπαθής σοσιαλιστής και υπουργός πόλεμου Αλεξάνδρ Κερένσκι, που ήταν ένα από τα ηγετικά πρόσωπα της Επανάστασης του Φεβρουαρίου που επέφερε την ανατροπή του Τσάρου. Τότε το ηγετικό στέλεχος των Μπολσεβίκων Βλάντιμιρ Λένιν διέφυγε στη Φινλανδία, ενώ οι υπόλοιποι σύντροφοί του, μεταξύ αυτών και ο Λέον Τρότσκι, συνελήφθησαν. Τον Αύγουστο του 1917 ο αρχιστράτηγος του Ρωσικού στρατού Κορνίλοφ ηγήθηκε ενός ανεπιτυχούς πραξικοπήματος για την ανατροπή του Κερένσκι. Μετά από πολλές παρασκηνιακές δράσεις, στις 5 Νοεμβρίου του 1917 ξέσπασε νέα επανάσταση, που έμεινε στην ιστορία ως Οκτωβριανή. Αυτή προκλήθηκε από τους Μπολσεβίκους και ανέτρεψε την κυβέρνηση του Κερένσκι. Μόλις 20 ημέρες αργότερα, ο Λένιν πρότεινε στους Γερμανούς ανακοχή. Το σύνθημα με το οποίο ξεκίνησε τις διαπραγματεύσεις ήταν ανακοχή άνευ προσαρτήσεων και άνευ αποζημιώσεων. Στις 15 Δεκεμβρίου 1917 υπογράφθηκε η σχετική ανακοχή των εχθροπραξιών και επρόκειτο ουσιαστικά για μια σύναψη ειρήνης άνευ όρων εκ μέρους των Ρώσων. Οι συζητήσεις για την ειρήνη ξεκίνησαν στην πόλη Μπρέστ-Λιτόφσκ της Λευκορωσίας. Το κύριο μέλημα του Ρώσου Υπουργού Εξωτερικών Τρότσκι ήταν η κατά το δυνατό συντομότερο σύναψη της ειρήνης. Έτσι ο μοναδικός όρος που έθεσε η ρωσική πλευρά ήταν η εντός δεκαημέρου υπογραφή της ανακοχής. Ωστόσο το Βερολίνο προσπάθησε προς την αντίθετη κατεύθυνση, καθυστερώντας όσο μπορούσε τη σύναψη της ανακοχής, ώστε να αποκομίσει περισσότερα ωφέλη. Στο πλαίσιο αυτών των καθυστερήσεων, οι Γερμανοί διέκοψαν τις συζητήσεις στα τέλη του Δεκεμβρίου. Ακολούθως οι γερμανικές στρατιωτικές δυνάμεις εξαπέλυσαν γενικευμένη επίθεση σε όλο το ανατολικό μέτωπο και κυρίευσαν το μεγαλύτερο τμήμα των χωρών της Βαλτικής. Στις 4 Ιανουαρίου 1918 οι συζητήσεις ξεκίνησαν και πάλι, αλλά σύντομα διακόπηκαν για δεύτερη φορά. Έτσι στις 10 Φεβρουαρίου ο Τρότσκι αναγκάστηκε να κηρύξει μονομερώς τη λήξη του πολέμου. Παρόλα αυτά οι Γερμανοί εξαπέλυσαν νέα γενικευμένη επίθεση στις 28 Φεβρουαρίου. Τελικά ο Λένιν κατάφερε να πείσει τη γερμανική πλευρά να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Έτσι στις 3 Μαρτίου 1918 αποφασίστηκαν τα εξής. Η Ρωσία θα παρέδιδε στις κεντρικές δυνάμεις τα εδάφη της Πολωνίας, της Λιθουανίας και της Καρελίας. Τα ρωσικά στρατεύματα θα αποχωρούσαν άμεσα από τις περιοχές της Λεττονίας, της Εσθονίας, της Φινλανδίας, της Ουκρανίας και των νήσων Όλαντ. Η Υπερκαυκασία θα παραχωρείτο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τέλος η προπαγάνδα των Μπολσεβίκων θα τερματιζόταν σε όλες τις παραπάνω περιοχές. Με αυτή τη συνθήκη η Ρωσική Αυτοκρατορία απόλυσε το 1/4 της εδαφικής της επικράτειας, σημαίνοντας ότι και η βιομηχανική της παραγωγή θα μειωνόταν σε πολλαπλάσιο ποσοστό, αφού τα περισσότερα βιομηχανικά κέντρα και οι πλουτοπαραγωγικές της περιοχές θα έμεναν εκτός της δικαιοδοσίας της. Η ευκολία που ο Λένιν παρέδωσε τον έλεγχο της Ανατολικής Ευρώπης στη Γερμανία κίνησε υποψίες. Τα τεράστια εδαφικά κέρδη της Γερμανίας μαζί με τα πετρελαιοφόρα κοιτάσματα της Μαύρης Θάλασσας τροφοδότησαν μία σειρά υποψίες και φημολογίες ότι ο Λένιν ήταν πράκτορας του Βερολίνου. Παρομοίως εντύπωση προκάλεσε και η διακήρυξη του Συμβουλίου των Κομισαρίων του Λαού, που δημοσιεύτηκε ανήμερα της ανακοχής. Σύμφωνα με αυτό που έφερε τις υπογραφές του Λένιν και του Στάλιν, αναφερόταν ότι η Κωνσταντινούπολη πρέπει να παραμείνει στα χέρια των μουσουλμάνων. Η δήλωση αυτή ήταν η πλέον αναπάντεχη, αφού τα τελευταία 100 χρόνια μία από τις πιο βασικές ρωσικές επιδιώξεις ήταν η απόκτηση του ελέγχου των στενών, ή τουλάχιστον ο ελεύθερος διάπλους αυτών για τα ρωσικά πλοία.
Οι φήμες λοιπόν που επικράτησαν εκείνη την περίοδο ήταν ότι το Βερολίνο χρηματοδότησε τον Λένιν για να ηγηθεί του κόμματος των Μπολσεβίκων. Αυτές οι υποψίες ενισχύθηκαν όταν ένα ανίσχυρο κόμμα, όπως αυτό των Μπολσεβίκων, που στις εκλογές της 17ης Δεκεμβρίου του 1917 είχε κερδίσει μόλις 175 έδρες από τις συνολικά 707, κατάφερε να μετατρέψει τις περιορισμένης έκτασης διαδηλώσεις το καλοκαίρι του 1917 σε μια εμφύλια σύραξη στο τέλος του έτους. Άλλωστε η ανάμειξη του Βερολίνου στα εσωτερικά ζητήματα των πρώην χωρών της Τσαρικής Αυτοκρατορίας είναι αποδεδειγμένη, όπως στην περίπτωση του συνταγματάρχη Σκοροπάτσκι, ο οποίος υποστηρίχτηκε από τη Γερμανία για να προκαλέσει πραξικόπημα στην Ουκρανία. Επιπλέον, ύποπτη είναι η ευκολία με την οποία η Γερμανία συμφώνησε να πληρώσει στη Ρωσία πολεμικές αποζημιώσεις ύψους 6 δισεκατομμυρίων μάρκων τον Αύγουστο του 1918. Μία από τις πιο ισχυρές αντιδράσεις δημοσίως εναντίον του Λένιν εκφράστηκε από τη Γερμανίδα μαρξίστρια Ρόζα Λούξεμπουργκ. Αυτή ήταν σύμφωνη με την ανακοχή ανεφόρων και άνευ αποζημιώσεων, η οποία όμως θα αφορούσε όλους τους εμπόλεμους και όχι μία συμφωνία σε διμερές επίπεδο. Οι αντιδράσεις στο εσωτερικό της Ρωσίας κορυφώθηκαν με τη σοσιαλίστρια Φάνι Ντόρα Κάπλαν, που αποπειράθηκε να δολοφονήσει τον Λένιν, κατηγορώντας τον σαν προδότη της Επανάστασης. Αυτή τον τραυμάτισε, πυροβολώντας τον με 3 σφαίρες στις 30 Αυγούστου του 1918. Μετά την υπογραφή της Συμφωνίας Μπρέστ-Λιτόφσκ, το Βερολίνο έριξε το βάρος των δυνάμεων του στο δυτικό μέτωπο. Ο στόχος της Γερμανίας ήταν να αναγκάσει σε συνθηκολόγηση την Αντάντ πριν φτάσουν επί ευρωπαϊκού εδάφους αμερικανικά στρατεύματα, αφού μόλις τον Απρίλιο του 1917 οι Ηνωμένες Πολιτείες εισήλθαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Την ίδια χρονική περίοδο ο στόλος της Αντάντ ενέτεινε τον ναυτικό αποκλεισμό της Ελλάδας, εκβιάζοντας την είσοδο της χώρας στον πόλεμο. Ωστόσο η Γερμανία αντιμετώπιζε σοβαρά εσωτερικά προβλήματα που εξελίχθηκαν σε γενικευμένες ταραχές. Επικεφαλής των στασιαστών ήταν οι Σπαρτακιστές με ηγέτες των Λίμπκνεχτ, τη Λούξεμπουργκ και τη Ζέτκιν, που είχαν διαχωρίσει τη θέση τους από το επίσημο Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα Γερμανίας. Η αθρώα έλευση Αμερικανών στρατιωτών τον Ιούνιο του 1918 και οι εντυνόμενες απεργίες με τις γενικευμένες αναταραχές στο εσωτερικό της Γερμανίας οδήγησαν στην ανακοχή του Μούδρου και στον τερματισμό του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου στις 30 Οκτωβρίου 1918. Πολιτικά, η λήξη του πολέμου επήλθε με μια σειρά συμφωνιών με κυριότερη τη Συνθήκη των Βερσαλιών στις 28 Ιουνίου 1919. Οι εξοντωτικοί όροι που τέθηκαν στη Γερμανία προκάλεσαν την αντίδραση του Βερολίνου. Η απάντηση του Παρισιού ήταν ότι οι όροι που έθεσαν οι Γερμανοί στους Ρώσους με τη συνθήκη του Μπρέστ-Λιτόφσκ ήταν κατά πολύ απεχθέστεροι, οπότε οι Γερμανοί δεν θα έπρεπε να παραπονιούνται. Στις Βερσαλίες οι όροι της συνθήκης του Μπρέστ-Λιτόφσκ ακυρώθηκαν. Μελλοντικά, η γενιά των Γερμανών πολιτικών και στρατιωτικών που έζησε τα παραπάνω γεγονότα, τα χαρακτήρισε σαν προδοσία των κομμουνιστικών δυνάμεων της χώρας και γι' αυτό μετατράπηκε στους πιο φανατικούς υποστηριχτές του εθνικοσοσιαλισμού που αρνήθηκε να παραδοθεί στο τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, επιλέγοντας να αυτοκτονήσει.